Αλλά είμαι Σοκυλικής και έχουμε τίναν. Το όνομα μας ποιονεν. Μαξίμ. Μαξίμ. Και το παράνομα ποιονεν. Άννα. Κουγιουμτζίδης. Κουγιουμτζίδης, ναι. Η Γαρίσεν. Δεν είπα Κουγιουμτζίδα. Κουγιουμτζίδη, ναι. Αγναεύ. Κουγιουμτζίδη Αγναεύ, ναι. Και το όνομα. Άννα. Ναι, ωραία. Και πόσο χρόνο είσαι, θείο Μαξίμ? Αυτό 81 και εγώ είμαι 79. Ναι, κι άλλο μικρός είσαι. Εγώ μικρός Ναι, κι άλλο μικρός. Πάω στην εκκλησία, ο πατέρας δεν είναι εκεί. Αμεγαλώνεις, ο παλιός αμεγαλώνεις. Ποιος, ο Παθανάσης. Ο πατέρας. Παντέλης ποιος είναι? Πατέρας ο Ποπάς. Ο Ποπάς. Ο Ποπάς ποιος, Θανάση λέγνα τον. Τον άλλον λες. Δεν με λέει μεγαλώνεις. Τον Τριαντάφυλλο. Όχι, και στην Ρωσία που ήτανε, η εκκλησία στο τράνο εκείνος. Ο Τριαντάφυλλος, ναι. Ναι. Εκείνος και άλλος είναι. Στην εκκλησία ποιος, στον Άγιο Δημήτριο. Ναι. Ναι, Παπαθανάσης. Μπορεί να. Ναι. Ξέρεις αυτός. Ναι, ξέρω τον. Εκείνος δεν τα μεγαλώνεις. Μάλιστα, από όθεν έρθετε? Εμείς στην Ζάλκα έρθαμε. Στην Ζάλκα. Ναι, παιδιά. Ναι, ατού έγινεθες. Και κάει γεννήθαμε. Ναι, και η Γαρής πά. Α, δεν πάω κι εγώ πάνε. Ναι, στο ίδιο τον πόλη. Αμάτα δεν είναι το χωρίο είναι Ρωμίκα. Τούρκικα. Τούρκικα καλεσμένοι. Εμείς δεν με τη Χαραπά, Ρωμίκα. Το χωρίο είναι Χαραπά το όνομα. Ποντικά, ναι. Ποντιακά, Ρωμαϊκά. Ναι. Και στην Ζάλκα από όθεν έρθετε, ασυμπατρίδαν. Έρθαμε στη Ρουσία. Ναι, ασυμπατρίδαν. Συμπατρίδα. Ασυμπατρίδαν. Συμπατρίδαμε στην Γκρούζια. Γκρουτζιστάν. Γιώργ, ασομπόντον. Ασομπόντον. Ναι. Ας όποιο μέρος έφυγαν τεσσόνο κύρις η μάνα, η Γιάγια και πήγαν στην Τσάλκα. Ασογάρς, δεν κύριο. Ασογάρς. Σ' όποιο χωρίο. Εκείνος τον πόλεμο των καιρών έσωνε. Ναι. Πότε? Στα 22 της χρονιάς. Το 22. Εκεί στον καιρό. Ναι. Με την ανταλλαγή το επίκανε. Ναι. Ναι, εκείνος λέμε και πήγαμε στην Τουρκία και άσβα πολεμοσέντον, φέγαμε και έφυγαν, η οικογένεια είναι πέρα και έφυγα την ψήνη. Και άσβα η γλώσσα μου και χάσαμε, να την πεις την γλώσσα. Αντί που Τουρκία μου μιλούνε, χάσανε η γλώσσα μου. Μουσουλμάνοι γίνονται, ναι. Μουσουλμάνοι. Όχι εσείς, οι άλλοι. Εκεί μουσουλμάν. Πρόστα και ξέρουν τη γλώσσα. Ντό είναι, χριστιανοί. Χριστιανοί. Ναι, χριστιανοί, αλλά καλατζέρνουν τα τουρκικά. Ναι. Αντί μανάχο κέσανε και οι άλλοι σε Γαράσερ. Ναι, και σε Γαράσερ και Συμπάφρα και όλα τα χωριά. Ναι, πολλά χωριά. Στην Τζάκα πολλά χωριά. Ναι. Και μετά το χωριό και η Σάντα και το Σόκυλη. Και ένα για το χωριό. 4 χωριά. Όταν κάτω. Κίντα. Είπα το, είπα. Το καλέσει αυτό η γλώσσα, το καλέσει, ναι. Τουρκικό είναι καλά. Τουρκικό, ναι. Ναι. Μάμα, εσύ, πάπα. Ναι. Πατέρα, παπάμ και παπάμ. Ανά τουρκικά. Και παιδιά, ασογάρ σε χάνει πάει. Ασογάρ, σε όποιο μέρος ξέρεις, σε όποιο χώριο έρθετε. Σε όποιο χώριο και ξέρω. Και ξέρεις. Και είναι τότε. Ναι, αλλά στον κύριος και έξες, ασημάνας. Και αν έχεις απαντές παρά. Ναι. Εσπαλώα, είδος άνθρωπος. Τώρα που λέμε αυτό το κομμάτι ποιο είναι. Ονόντα που και σου Χαραπά είναι στην Τσάλκα είναι το χωρίο. Χαραπά, γιατί και σε τέξα, γάλα, χάτι, τσιγάδους. Χωρίο, ναι. Δεν ξέρω αξία. Ωραία. Εσύ ατού δεν δουλεύανε πίνες. Εγώ δούλευα στο σάχτο, αλλά στο σφιέτ. Πού δούλευες στο τούνελ. Στο τούνελ. Ναι. Α, το έβγαλανε δε. Καρβόνια. Λέω καρβόνια. Έβγαλαμε νερό να δίνανε. Τούνελ πήγαμε και στο πολιτεία νερό είναι πέρα. Νερό, μάλιστα. Ωραία. Πόσο ζήνατε τους στην Τσάλκα. Το επίνατε. Εμείς ζήναμε στην Τσάλκα, καλά γίναμε. Είσαι ελληνικό κοινότητα. Εγώ Βούσκιο. Έλληνα. Αθήνα, μετά τα Αθήνα ήταν μας όλα τα Αθήνα. Άμα σε μόνο των καιρών, μικρός έμεινα τότε. Μα τώρα είναι Ελλόνιζα.
Όλα κρούνε, 6 χρόνων, όλα κρούνε. Κρούνε στο νους, Ο Γανής το κρούν. Κία, τα κρυστάρα και όλα χώρα πίνανε, τα μπάρα, παγέκα κράβους τα μπάρα. την είχε αμπάρια. Άρα είχα πόσκα στα πόσκα κομμάτα οβά. Ναι. Ζούμα, ναι, και αυτό. Εκεί έρθουν στάρες βιολέντες. Ναι. Εσείς εδώ στην Ελλάδα πότε έρθετε? Εδώ? Ναι, στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα ήρθαμε στα 2001. 2001. Ναι. Και έρθετε εδώ στο Κιλκής? Ναι, εδώ στο Κιλκής. Είσαι τώρα 6 χρόνια, είσαι εδώ? 6 χρόνια δεν κάνει, αυτό Ναι. καστάπα. Μάλιστα. Τα παιδεία σπα έρθανε, παιδεία νέης? Έχω πόσκιο, το προντικάρι με πέθανε. Ποιον? Ο τρανόν δεν πέθανε. Τώρα είναι ανιώ. Είναι πια μπήνα του καγκούμπαρο σαν το Ινδιές εσύ αν εφότισε να τον. Έχουν σε πήγε και κάτω, σε εκείνο και κάτω. Νουνός. Και σε δουλειά, ναι. Ναι, ωραία. Αλλά και σκέφτεται σε δουλειά και δεν θέλει και πήγε. Πού μένει? Ωραία τώρα. Στα βορεία. Αδάσο Κιλκής? Όχι, Σαλονίκη μένει. Το ρώτησα εγώ πώς μένει. Σαλονίκη με αγκυμερέα, ναι. Στην Καλαμαριά μένει. Χωρίο είναι στη Σαλονίκη είναι πόσα κιλομέτρα. Ωραία. Ας φέρω, έγραψα τα σου. Ποιο είναι ζητούμενο, Κυπηράς? Κυπηράς, ναι. Να σε εκεί, Ναι. έγραψα, τσόπιο χωρίο, ναι. Για κάνα του ρόχτη μες του. Παπερένι, μόρι. Ντο. Μόρι. Αγιάν. Νερού. Στην Καλαμαριά πρέπει να είναι. Καλά, Κυπηράς. Ναι. Εσύ τώρα παίεις ζουρνά? Παίεις και κεμεντζέ? Κεμεντζέ παίεις? Κεμεντζέ όχι, ζουρνά. Μόνο, μανάχο ζουρνά? Και εντό καητέδες παίεις? Καρσλίδικα? Χωρώντα σου το ημωστρέφε όλα πάξω. Ναι. Ποια είναι τα χωρώντας? Ποια είναι τα χωρώντας? Χωρώντας? Ναι, τα ονόματα ποια είναι? Το ένα είναι κοτσάρι. Κοτσάρι, ναι. Κοτσάρι, μοτάκι. Χωρό. Ναι, χωρό. Χωρώντα κινήθεν να ακούνε στο ίδιο χωρό. Ποιο είναι το... Χαρά. Το τρανό το... Το βαρύνει γαϊτά. Πώς? Το βαρύνει γαϊτά. Το βαρύνει γαϊτέ. Αν το φτάνει την αποχωρησία. Ναι, αυτό είναι... Το παίρνει την ύφε. Το παίρνει την ύφε, το ψάχνει. Έπαιζα. Ναι. Τρία νύχτα έπαιζα. Ναι. 3 ημέρες. Αυτό είναι το τεσσόνι δηλία? Ναι, αραντές. Ναι. Άλλος έπαιζε ταούλ και... Το ταούλ το ακούω εγώ το. Ναι. Εσύ όταν σε έπαιζε στο ζουρνά, κάποιος άλλος έπαιζε το ταούλ? Ταούλ δεν του λένε. Άλλα όργανα το είσετε? Αραντάς. Ζουρνά ταούλ. Άλλα τα δουλειά σας το να... Ότι 27 σκάμπια χτίζαρα η καμπίνα. Για πέει τα χωρώντας, είπες κότσαρι, την ύφες? Κότσαρι σε... Γάιτα να σε πει... Κοτάκι. Ναι. Τάς. Χάι. Δήμης τον Βασίλη. Θείο Μαξίμ. Τάς έπαιζες? Τάς. Τάς, ναι. Ναι. Τάς με έπαιζα. Και καζάσκα? Καζάτσκα? Ναι. Ναι. Άλλο τη λετσίνα έπαιζατε? Ουλαντιά με σαν κυβωτά καΐτα σου. Ρωτάς, τσάμπουκ έπαιζαμε χόρευανε. Πώς είπεσα? Τσάμπουκ. Τσαπούκ? Τσάμπουκ ήταν και πολλά λέγανε. Τσικάρα. Πώς τώρα να μας έδειχνε. Θα δείξει. Όλα νέσπα, όλα. Τι χορόν έπαιζατε? Έπαιζαμε. Ομάλ? 3 νύχτας έπαιζα. Ναι, ομάλ, χορό. Ναι, χορό. Ναι, ατά παίξατε με το ζουρνά. Παίζατε για νου. Ναι, εάν δεν φέρω να σε γράφτομαι λίγο, το ζουρνά, πώς παίξεις, να σ' ακούμε. Α, γράψτε να Ναι, γράψτε. ναι. Ας φέρω παίζατε. Και τα ούλη λέει έχει. Φέρω, ναι, φέρω. Να έχει αγίσει. Το λέει. Να έχει. Να τα κάνεις. Βασίλη 2 είναι. Κανονικά. Τίποτα άμα δεν έφερε μαζί του, αυτά τα έφερε, βλέπεις. Δεν το πιστεύω, ρε. Πιστεύεις αυτό. Γράφει τώρα Βασίλη.
A to teraz trzecia ragaczka.